Γεια παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι στο Free Fire. Λοιπόν, θα παίξουμε κάποια Battle Royale. Αν και έχω πολύ καιρό να παίξω, θα με τεστάρω. Και θα δούμε τις αποδόσεις μου και θα μου πείτε αν είμαι κακός ή όχι. Λοιπόν, εδώ έχει κάποια μίσια, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Εδώ δεν ξέρω ούτε και αυτά τι είναι. Δεν έχω ιδέα γενικά, επειδή είχα πολύ καιρό να παίξω Free Fire. Δεν έχει κάτι new, εγώ gun, κάτι τέτοια, ναι, τέλος πάντων. Και πάμε να παίξουμε. Defy the rules and break the chains! Battle Royale. Battle in style. Για να δούμε τι θα δούμε. Θα πίσω σε αυτό το σημείο που έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω, porque δεν ξέρω που είναι το κάθε σημείο. Δεν ξέρω καν είναι αυτό. Είναι αυτό το παλιό στο OG, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Έχει άτομα να πάρω την πόλη. Ψάχνω όλοι Hitman. Πάραμε την πόλη. Ψάχνω όλοι Hitman. Πάραμε την πόλη. Ωραία. Ξεφάνεις! Δεν τίποτα. Εντάξει, πήρα τα χρήσιμα, εδώ έχω πυροβολισμούς και από το φιλαράκα που ήθελα. Τυφλός είμαι, πού είναι ρε? Ας στον καπνό είναι ρε. Ανάτος, φιλαράκο, μη φεύγεις. Θα του κάνω πλόφα, αν έχει κι άλλο. Έκανα μπλόφα. Έλα εδώ ρε, μικρέ, πού πας? Όχι. Γαμώτο. Μου σκάσαν από πίσω και δύο. Have it shall run free and stir the world into chaos! Δεν θέλω να χάσω. Εδώ φίλε, γιατί δεν πάει κανένα. Δεν το ξέρω. Hell no, bro. Please, no. No, please. Πώς είναι εδώ αυτός? Μου λες, πώς είναι εδώ αυτός? Μου λες, πώς είναι εδώ αυτός? Είναι tag team, μη μου πεις. Είμαι κλειμένος τώρα.
bots έλεγε, bro. Double kill. Πρώτος μου στόχος. Eliminated. Σαν το ίσως που αν κάνανε. Πρώτος στόχος. Eliminated. Πρώτος στόχος. Eliminated. Είμαι πάνω από την πόλη που με ψάχνε όλοι. Μαν, είμαι πάνω από την πόλη. Ψάχνε όλοι. Hitman, είμαι πάνω από την πόλη που με ψάχνε όλοι. Hitman. Είμαι πάνω από την πόλη που με ψάχνε όλοι. Hitman. Είμαι πάνω από την πόλη. Ψάχνε όλοι. Hitman. Είμαι πάνω από την πόλη που με ψάχνε όλοι. Hitman. Είσαι πάνω από την πόλη που σε ψάχνε όλοι. Κάπως δεν μου πέσανε το μεταξύ, αλλά δεν με ενδιαφέρει, πάω. Τι κάνω. Εγώ είπαμε τώρα. Gun shop. Είμαι πάνω από την πόλη. Motherfucker! Γιατί είστε 4! 5 είναι! Τι τα φάω! Quadra kill. Κάνε 2! Dominating. Motherfuckers! Wow! What the fuck? Unstoppable. Δεν ξέρω να το βρίσκω στο αλλά αυτό είναι εδώ. Wow, αλλά στραφήκα πίσω. Hitman. Όχι, δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, τρόμαξε εντωμεταξύ εκείνη τη στιγμή γιατί δεν ήξερα καν αν υπάρχει άλλος, αν και άκουσα. Ουά, άτομο! Bye, αυτός πρέπει να με σκότωσε πριν. Άλλο, μπρο. Άσε φιλάρακα. Άλλο! What the heck? Όχι! Έλα χαμώ το. Έλα. Είναι καλός αυτός, δεν ξέρω. Παιδιά μου. Έτσι είναι η ζωή του να έχεις να παίξει πολύ καιρό. Defy the rules and break the chains. Μένουμε τώρα 35 λεπτά. Δεν μεταξύ του δεν ξέρω. 35 δεύτερα να το αρχίζει το ράμ. Battle Royale. Battle in style. Θα παίξω αυτή τη φορά, δεν πέφτω πάλι, πέσω εδώ. Have it shall run free and stir the world into chaos. Τους και πει αν πέσω μετά θα το δω.
Με βάλω από την πόλη. Ήμασταν όλοι Hitman. Με βάλω από την πόλη. Ήμασταν όλοι Hitman. Δεν το μεταξύ δεν... Έχω πολύ καιρό να παίξω και δεν ξέρω. Πώς το λένε φίλε, δεν μπορώ. Επειδή είναι καλή αυτή η ρε φίλε. Να ένας. Αυτό είναι μετά σαν στέλνω. Πόσο χαζός είναι. Το γεράκι μου το κλεβολάνε. Ξέρω εγώ, ναι, πόσο χαζός είναι το γεράκι. Τι είναι αυτό, hell no. Είναι καμήλα. Μη μ' ακούτε. Δεν μ' ακούτε. Να ένας. Είμαι το... Φίλε. Come on bro. Hello. Στο στόχο είναι... Double kill. Μέσα να πάνε bro. Δεν θα το σκοτώνω από την άλλη. Πραγματικά θα κάνω λάθος. Από την άλλη είναι τελικά. Triple kill. Triple kill. Δεν ξέρω αν θέλω να πεθάνω τώρα. Λαράκι, βράχε. Εσύ που, τι κάνω ρε. Quadra kill. Από εδώ πες να ξύλο, δεν το θέλω, δεν ήθελα την τζάπα, τι να την κάνω. Αυτό θέλω. Τώρα το έχω για κοντινές αποστάσεις. Αυτό θέλω. Είδα κάποιον να περνάει. Dominating. Χαίρεσαι καπάκι μου, όπα! Μπρο, μην σου κάνω κάτι! Αυτό είναι το πήρε σου, τώρα το κατάλαβα. Unstoppable. Γιατί πήγαμε εδώ, γιο. Αυτό θέλω. Και δεν είναι και αυτό. Τι κάνω τώρα, χαχαχα. Μου βούλεις. Τώρα για αυτό εδώ πέρα θέλω. Δεν θέλω τη Λία. Να. Όσοι με το σνάιπερ. Rampage. Sorry παιδιά. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή δυστυχώς. Μου το χαλάσατε τώρα. Τόσο έξυπνοι είστε πια. Είμαι εκτελώς έξω από το zone. Τέλεια ρε. Βρήκα ένα αμάξι εδώ.
τώρα κατάλαβα ότι μου το κλέψα. Θα προλάβω, δεν θα προλάβω. Μόλις γλίστρισα ή μου φαίνεται. Πρόλαβα, χαχαχα, λούζερ. Έχουμε μείνει μόνο 19 άτομα, νομίζω. Έχω σκοτώσει αυτά. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ βουλάκι. Βουναλάκι. Εδώ τι είναι, αυτό είναι. Εδώ τι κάνει. Γεια σου φίλε. Τι φίλοι είναι. Δύο φίλοι είναι. Μου τη χαλάσατε ρε. Ακούω αμάξι, μη φαίνεται. Έχει τώρα μια χαρά είμαστε. Ακούω το δικό μου αμάξι και αυτό είναι πολύ καλό. Εδώ θα γίνεται της πόπης. Ανεβαίνω. Όχι. Ανεβαίνω και κατεβαίνω. Έλα, βγάλε με τι αυτό. Έτσι. Εδώ κάπου. Είχε πυροβολισμούς, αλλά... Νάτος. Hi friend. Hi my friend. My friend. What are you doing? Killing spree! Killing spree! Το μαξάκι. Προεκδίκηση για σένα, μαξάκι. Να λογώνεσαι. Ελάτε ρε. Σας φοβάμαι. Πού πάω? Ούτε που πάω δεν ξέρω να... Πες με ξύλο μου φαίνεται. Πες με ξύλο. Τέλος. Φίλε εσύ να πεθάνεις πολύ. Πάρτε μπρο. Τι σας κάνω ρε, τι σας κάνω. Όχι ρε φίλε. Έλα κοντά ήμουνα. Καθόλου κοντά αλλά δεν πειράζει. Πάμε πάλι. Ποιος θα το περίμενε ότι ένα μάχη. Σαν 9 λεπτά ρε. Εντάξει όχι, θα μπορούσε να πάρει 12. Defy the rules and break the chains. 5, 4, 3, 2, 1. Είναι και παιδιά, μην είναι κιόλας. Αν σας θέλετε να ξανακάνω βίντεο Free Fire. Γιατί μου το ζητάνε κάποιοι φίλοι μου και... Ξέρω εγώ. Τι για να θέλετε να ξανακάνω. Για να δούμε... Από έξω σε αυτό. Δεν ξέρω τι είναι. Από πολύ καιρό. Ναι, να πέσω καλά. Από έξω. Do you know I was trouble? But I'm a lover, your mother likes me. And you know I'm a blind. I'm a girl, I'm a blind. Dance to do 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 do. Έλα μωρέ. Πας, μη φέρνεις, δεν είναι ωραίο. Πας καλά. Άου. Bye. Πώς ήταν. Πώς πέθανε έτσι.
Have it shall run free and stir the world into chaos. Όχι. Λοιπόν, σε αυτό γενικά θα πεθαίνω πολύ συχνά, δεν ξέρετε, οπότε δεν μου χώνεστε. Να τώρα παίρνω το κανονικό όπλο. Το γαλό μου βασικά το όπλο, όχι το κανονικό. Γιατί ποτέ... Λάλα την πρώτα! Double kill. Πώς γίνεται να έκανα double kill. Triple kill. Τι triple kill. Quadra kill. Χέντα. Bro, hell no. Έκανα χέντα. Που έπιασε 223. Φαντάσου, bro. Η άλλη ρε πετάχτηκε μπροστά μου και δεν έγινε τίποτα, ξέρω εγώ. Very nice. Όχι ρε, δεν έγινε κάτι. Τι νόμιζες ρε? Ότι έγινε τίποτα, ξέρω εγώ. Όχι ρε. Καλά μπρο, ότι μας έχει... Μη μου πέσετε δύο ταυτόχρονα. Αυτός πως ξαναβγήκε από την ρήπατο. Dominating. Τον είχα σκοτώσει. Βασικά όχι τρύπα, τρύπα μου γιατί είναι του θανάτου. Και εγώ λέγομαι θανάτος. Όχι ρε, έχει τέτοιο, έχει έχει κράνος. Unstoppable. Από μένα δεν ξεφεύγει κανένας, είμαι ο θάνατος. Τι ωραία είναι η ζωή να σε δολοφόνεις. Όχι, όχι εμένα, όχι εμένα, όχι εμένα, όχι εμένα. Μακρύ. Μου. Μπρόλα τώρα. Όχι ρε. Γιατί μου την πέφτετε 2-3. Ταυτόχρονα. Φύγε ρε. Φύγε. Rampage. Σούπα, φύγε. Δεν τολμήσες. Νάτος, γιατί γυρνάς ρε μπρο. Θες κι άλλο. Killing spree. Ήθελες να πεθάνεις, τι να σε κάνω και έφαγες και χέντα. Άντε μπράβο. Όχι, δεν θέλω να μάξει αυτή τη φορά, δεν θα οδηγήσω. Είδαμε τι πάθαμε πριν. Ούτε μην οδηγάτε αμάξι στο Free Fire, έχετε πεθάνει με τη μία. Και αυτή μου δίνει... Όχι. Τι συνέβη, έχασα τον όπλο μου. Άσε μου το πήρες! Φέρ' το πίσω. Δεν είναι καλό να κλέβεις, το ξέρεις Να το. Είδες που το βρήκα. Δεν θα μου το κρύβες. Γιατί μου πήρες το άλλο όπλο χαμωτό. Άντε επιτέλους. Δεν ρεμίσουμε εμείς. Μην κοτεύετε. Μην κοτεύετε. Περιμένω.
περιμένω. Νάτος. Killing spree. Δεν νομίζω ότι θα θέλεις ξανά να επιτεθείς σε μένα. Πού να πάει. Άμα το. Λαράκι. Wow. Όχι, με πέτυχε. Είναι δύσκολο να σε στενοφάνεις. Πάμε στο lobby λοιπόν. Και τώρα πιστεύω παιδιά πως ήρθε η ώρα να τελειώσουμε και αυτό το βίντεο. Κάντε like και subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Γεια σας παιδιά.